αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στο κανάλι μας και στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω μια απλή συνταγή. Δεν θα την έβαζα, αλλά μου λέει ο Μιχάλης, αφού θα βράσεις παντζάρια, δείξε τα. Διαλέγουμε ωραία παντζάρκα. Εγώ στην Κύπρο τα λέμε παντζάρκα, φίλες μου. Τα κοκκινογούλια. Διαλέγω να είναι κόκκινα. Να μην είναι και μαραμένα, να τους τζίζετε πάνω και να είναι σφιχτά, όπως τα βλέπετε τούτα. Έχω παρατηρήσει ότι τούτα που έχουν έτσι ωραίο χρώμα κόκκινο είναι και γλυκά. Τα πλένω, το κόβω έτσι, το αφαιρώ. Αυτό είναι που είναι τα φύλλα, ήδη φαίνονται τα φυλλαράκια. Κεφαλή, την αφαιρώ και αυτή. Και σταυρώνω έτσι. Το κάτω μέρος που είναι η ρίζα, σταυρώνεις. Ναι, έτσι. Φεύγει τούτο, η ρίζα και το κόβω και έτσι. Μέχρι πού πάει αυτό το σχήμα? Όχι μέχρι κάτω, Μιχάλη. Μέχρι σχεδόν τη μέση. Το 1/3. Το βοηθά να ψηθεί καλύτερα. Ναι, έτσι εμένα δείξα μου το η πεθερά μου τούτο. Έβραζε τα πολλά ωραία τα παντζάρκα και έμπω την πεθερά μου που έμαθα και εγώ. Πώς βράζουν τα παντζάρια. Πώς βράζουν τα παντζάρια. Βλέπεις τι ωραίο το χρώμα, Μιχάλη. Έτσι ζωηρά κόκκινα να είναι, για να έχετε ωραίο παντζάρι. Τι άλλο θα βάλεις μες στην κατσαρόλα? Θα βάλω νεράκι να τα καλύπτει 2-3 δάχτυλα πιο πάνω για να ψηθούσει. Να βάλω λίγο ξιδάκι, εδώ είναι περίπου κανένα κιλό. Θα βάλω 2-3 κουταλιές ξύδι και το αλάτι μου. Πόσο αλάτι? Εδώ έχω μια κουταλιά, αλλά μπορώ να βάλουμε και περισσότερο. Μπορούμε να τα κάνουμε φύλλες ξιδάτα. Ναι. Πολλά ωραία που γίνονται. Γίνονται εξαιρετικά. Ναι, άμα πιάσεις έτσι πιο μικρά, αλλά και τούτα, αν κάνω σαλάτα και μείνουν μου 1-2 που θα τα χρησιμοποιήσω, μπορώ να τα κόψω και να τα βάλω για ξιδάτα. Αν είναι για τουσί πρέπει να βράσουν λιγότερο ή το ίδιο όπως είναι για σαλάτα? Όχι, το ίδιο. Εγώ έτσι τα βράζω παραπάνω από τούτα που μένουν που κάνω τα ξιδάτα μου και γι' αυτό που σας λέω ότι... Βάζεις το ίδιο. Ναι, θα τα λιώσουμε βέβαια και εκείνα που τρώμε και λιώνουμε τα. Πρέπει να κρατά το παντζάρι. Έχω συνταγή με παντζαροσαλάτα, με πατάτες και με αυγά. Μπορώ να κάνω και τις λαγάνες μου. Ήταν έτσι κόκκινες οι λαγάνες. Ναι, διότι λιώνω παντζάρι και το βάζω μέσα στη ζύμη. Ωραία. Μας το δείξεις και τούτο. Ναι. Τώρα να ρίξω, αφού με δαμε, να ρίξω και το ξιδάκι μου. Που το δικό μας ξύδι, Μιχάλη μου. Δείχνουμε πώς το κάνουμε. Ναι. Το ξύδι. Και το αλατάκι. Και πάει για νερό. Πάμε για νερό. Και το. Μάλιστα. Και θα πάει να βράσουν. Αν έχω και πατάτες. Ναι, βράζεις πρώτα τα παντζάρια. Παντζάρια, διότι θέλουν πιο πολύ τα παντζάρια, Μιχάλη μου. Θέλουν πιο πολύ χρόνο. Ναι. Και μετά βάζω και τις πατάτες, έτσι αλλάσου χρώμα. Ναι, χαρά. Θα πάρουν και λίγο χρώμα, δεν έχει πρόβλημα. Άρα λοιπόν θα τα βράσεις τώρα. Μέχρι να ψηθούν. Αν βιαζόμαστε, φίλες μου, όταν κοχλάσουσι, μπορούμε. Η κατσαρόλα τούτη είναι χύτρα πιέσεως και θα τα κλείσω. Και στο πι και φύ γίνονται. Αν όμως δεν βιαζόμαστε, αφήνουμε τα μέχρι να ψηθούν. Ναι, ακριβώς. Μπορούμε να βάλουμε λίγο το παπάκι, όχι να το κλείσουμε τέλεια, άμα δεν θα τα κάνουμε στην χύτρα ταχύτητας, και να τα αφήσουμε σιγά σιγά να ψηθούσει. Όταν βάλουμε ένα μαχαίρι μέσα και μπαίνει, σημαίνει ότι ψηθήκα. Ένα ξυλάκι και να μπαίνει. Πρέπει να πιάνουμε, Μιχάλη μου, περίπου το ίδιο μέγεθος παντζάρκα. Να μην είναι τόσα μεγάλα και πιο μικρά, για να ψηθούν την ίδια. Ακριβώς. Να πάρουν τον ίδιο χρόνο. Και τα πιο μεγάλα αργούν περισσότερο. Τα έχω σβήσει, φίλες μου, έχουν ψηθεί. Μαλακά. Τρυπιούνται εύκολα. Ακριβώς. Και θα το βγάλω, να κρυώσω και θα τα χρησιμοποιήσω όπως θέλω. Δηλαδή ωραίο κόκκινο. Τώρα είναι η καλύτερη εποχή, νομίζω, για τα παντζάρκα. Μάλιστα. Τώρα το χειμώνα. Βρίσκεις ωραία παντζάρια. Άρα θα τα αφήσουμε τώρα να στραγγίσουν. Να κρυώσουν. Να κρυώσουν για να μπορείς να τα πιάνεις στο χέρι και να τα ξεφλουδίσεις. Ναι, και θα τα χρησιμοποιήσω όπου θέλω.
ή ξιδάτα ή σαλάτα ή ακόμη και να φτιάξουμε τις λαγάνες μου.